Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τις διαφορές και τις ομοιότητες που έχουν μεταξύ τους τα ακριλικά, οι τέμπερες και η ακουαρέλα. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο House of Στέλιος, είμαι ο Στέλιος και στο σημερινό βίντεο θα σας μιλήσω για τα όσα γνωρίζω σχετικά με τις τέμπερες, τα ακριλικά και την ακουαρέλα. Βλέπω συχνά ότι ο κόσμος συγχαίει αυτά τα τρία υλικά, ειδικά τις τέμπερες με τα ακριλικά, με αποτέλεσμα να τα χρησιμοποιεί με τρόπους και σε επιφάνειες που δεν λειτουργούν. Το κάθε υλικό έχει τον δικό του τρόπο με τον οποίο δουλεύεται και χρησιμοποιείται για συγκεκριμένους σκοπούς και σε συγκεκριμένες επιφάνειες. Θα ξεκινήσω με τις τέμπερες που πιστεύω ότι είναι και το πιο γνωστό υλικό, καθώς το χρησιμοποιούσαμε από μικρή ηλικία. Οι τέμπερες υπάρχουν στο εμπόριο συνήθως σε μορφή σωληναρίου. Αυτές που χρησιμοποιώ εγώ είναι αυτές εδώ. Έχω αυτό το tupper το οποίο το έχω γεμίσει με τέμπερες. Αυτές οι τέμπερες λοιπόν είναι της μάρκας Talens. Για να τις χρησιμοποιήσουμε χρειαζόμαστε χαρτί, νερό και πινέλα. Η επιφάνεια πάνω στην οποία δουλεύεται η τέμπερα είναι αυστηρά το χαρτί, και λέω αυστηρά επειδή συχνά βλέπω ανθρώπους να χρησιμοποιούν τις τέμπερες πάνω σε άλλες επιφάνειες, όπως σε καμβάδες, σε έπιπλα, σε αντικείμενα κτλ. Για μένα αυτό είναι τελείως λάθος, καθώς η σύσταση της τέμπερας είναι τέτοια που λειτουργεί μόνο πάνω σε χαρτί. Είναι ένα υλικό που για να δουλευτεί χρειάζεται νερό. Οπότε αν το βάλουμε για παράδειγμα πάνω σε ένα αντικείμενο και αυτό το αντικείμενο βραχεί, θα φύγει όλο το χρώμα με αποτέλεσμα να χαλάσει το έργο μας. Ένα ακόμη χαρακτηριστικό της τέμπερας είναι ότι έχει διαφάνεια ανάλογα με το πόσο νερό της βάζουμε. Όσο περισσότερο νερό βάζουμε στο πινέλο, τόσο μεγαλύτερη διαφάνεια έχει η τέμπερα. Και κάτι τελευταίο που έχω παρατηρήσει στην τέμπερα είναι ότι όταν στεγνώσει αλλάζει ελαφρώς χρώμα. Δηλαδή μπορεί να γίνει λίγο πιο σκούρα από ό,τι ήταν πριν στεγνώσει. Τώρα που ξεκαθάρισαμε τι είναι οι τέμπερες, πάμε να δούμε τι είναι η ακουαρέλα. Μπορείτε να βρείτε την ακουαρέλα στο εμπόριο είτε σε μορφή παστίλιας, η οποία συνήθως πωλείται μέσα σε κασετίνες, ή μπορείτε να τη βρείτε και ξεχωριστά, ή σε σωληνάρια. Εγώ προσωπικά προτιμώ να χρησιμοποιώ την ακουαρέλα σε μορφή παστίλιας. Παρ' όλα αυτά όμως έχω και κάποια σωληνάρια από τα αγαπημένα μου χρώματα, ώστε όταν τελειώσει η παστίλια να την ξαναγεμίσω. Η μάρκα που προτιμώ εγώ είναι η Winsor & Newton, το ξέρετε άλλωστε, σας το έχω πει σε πάρα πολλά βίντεο και μπορείτε να τη βρείτε σε όλα τα μαγαζιά με είδη σχεδίου. Η ακουαρέλα είναι ένα υλικό το οποίο δουλεύεται με νερό όπως και η τέμπερα και μπαίνει μόνο πάνω σε χαρτί όπως και η τέμπερα, με τη μόνη διαφορά ότι έχει πολύ μεγαλύτερη διαφάνεια από το ότι έχει η τέμπερα. Κατά τη γνώμη μου, όσο πιο ποιοτικό και καλό είναι το χαρτί που χρησιμοποιούμε για την ακουαρέλα, τόσο πιο όμορφο θα είναι και το αποτέλεσμα με την ακουαρέλα. Και λέγοντας ποιοτικό, εννοώ ότι το χαρτί πρέπει να είναι όσο πιο σκληρό και απορροφητικό γίνεται, και το πόσο σκληρό και απορροφητικό είναι πάει ανάλογα με τα γραμμάρια του χαρτιού. Εγώ αυτή την περίοδο χρησιμοποιώ αυτό εδώ το sketchbook, που είναι από το πλαίσιο και είναι ένα απλό sketchbook με αρκετά χοντρές σελίδες, οι οποίες κάνουν πάρα πολύ για ακουαρέλα και για άλλα υλικά. Η ακουαρέλα, λόγω της διαφάνειας που έχει, είναι πιο δύσκολο να δουλευτεί, επειδή πρέπει να δουλεύεται από το φως στη σκιά. Πρέπει δηλαδή να έχεις προνοήσει από την αρχή ποια θα είναι τα φώτα σου και ποιες θα είναι οι σκιές σου και να έχεις αφήσει τα σημεία που πρέπει κενά. Τέλος, πάμε στα ακριλικά. Τα ακριλικά για μένα είναι το πιο ανθεκτικό υλικό. Πωλούνται είτε σε σωληνάρια, είτε σε κουτιά, είτε και σε μπουκάλια και συνήθως είναι πιο φθηνά από τις τέμπερες και την ακουαρέλα. Εγώ χρησιμοποιώ αυτά εδώ, που είναι της Liquitex και λέγονται Basics, αλλά κάποια στιγμή θέλω να αρχίσω να αγοράζω άλλα, διότι αυτά είναι πολύ αχνά, δεν έχουν τόσο έντονο χρώμα, οπότε δεν με βολεύουν ιδιαίτερα. Κάποια άλλα καλά που είχα δοκιμάσει και είχα κάνει βίντεο κιόλας εδώ στο κανάλι είναι της Winsor & Newton και μπορείτε να δείτε το βίντεο εδώ ή εδώ, κάπου εδώ. Για να δουλέψουμε τα ακριλικά χρειαζόμαστε πινέλα κλασικά, καμιά φορά νερό και μία επιφάνεια. Η επιφάνεια αυτή μπορεί να είναι είτε χαρτί, είτε καμβάς, είτε ξύλο, ή ύφασμα ή το οτιδήποτε. Εγώ προσωπικά τα έχω χρησιμοποιήσει σε χαρτί, σε καμβά,
σε πέτρα, σε ξύλο, ακόμη και σε τοίχο που είχα ζωγραφίσει. Τα ακριλικά μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε είτε χωρίς καθόλου νερό, είτε με λίγο νερό, ανάλογα με τη διαφάνεια που θέλετε να δώσετε. Αν θέλετε να δώσετε διαφάνεια, απλά προσθέτετε νερό. Και τέλος, τα ακριλικά στεγνώνουν πολύ γρήγορα σε σχέση με την τέμπερα και την ακουαρέλα. Ελπίζω να σας βοήθησε έστω και λίγο να ξεχωρίσετε αυτά τα τρία υλικά στο μυαλό σας. Γράψτε μου από κάτω ποιο προτιμάτε περισσότερο. Εγώ νομίζω ότι προτιμώ και τα τρία το ίδιο, ανάλογα με το τι έργο θέλω να κάνω ή που θέλω να τα χρησιμοποιήσω. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάνετε κανένα βίντεο και να πατήσετε το καμπανάκι. Να με βρείτε σε Instagram, Facebook και TikTok για να τα λέμε και από εκεί. Και να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο αν θέλετε και άλλα βίντεο με υλικά ζωγραφικής. Αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Γεια σας, καλώς ήρθατε στο House of Στέλιος. Είμαι ο Στέλιος και σε αυτό το βίντεο θα σας μιλήσω για όσα γνωρίζω σχετικά με τις τέμπερες, τα ακριλικά και την ακουαρέλα. Εγώ χρησιμοποιώ αυτά εδώ